Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είμαι η Τάνια Μαντουβάλου και θα είμαι κοντά σας κάθε εβδομάδα. Σε αυτήν εδώ την εκπομπή θα ασχολούμαστε με θέματα που αφορούν στην υγεία. Θα αποκαλύπτουμε μυστικά ομορφιάς, διατροφής, ό,τι συμβαίνει στον χώρο του fitness και ό,τι μπορεί να μας κάνει να νιώσουμε καλύτερα. Και βέβαια θα έχουμε άποψη και για τις σχέσεις. Μαζί θα επεξεργαζόμαστε ζητήματα που αφορούν στις πιο σημαντικές σχέσεις της ζωής μας. Το email της εκπομπής μας είναι το filizois@action24.gr για τη μεταξύ μας επικοινωνία, για τα σχόλιά σας, τις επισημάνσεις σας ή για τις προτάσεις σας. Και βέβαια να μην ξεχάσω τον σημερινό μας διαγωνισμό. 2 είναι τα δώρα μας. Ένα γεύμα στο εστιατόριο Nice and Easy και 4 συνεδρίες με την πρωτοποριακή μέθοδο Μίχα στο κέντρο Fast Fitness. Για να μπείτε στην κλήρωση για το fitness γράφετε Α11, αφήνετε κενό, γράφετε το ονοματεπώνυμό σας, τη λέξη FAST και στέλνετε το μήνυμά σας στο 54777. Για το γεύμα στο εστιατόριο Nice and Easy γράφετε Α11, αφήνετε κενό, γράφετε το ονοματεπώνυμό σας και τη λέξη Nice και στέλνετε το μήνυμά σας στο 54777. Μπορείτε να στέλνετε τα μηνύματά σας έως και την 5η 27 Φεβρουαρίου στις 2 το μεσημέρι. Πάμε τώρα όμως γρήγορα να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Το σεξ ελιξίριο ζωής. Ποια είναι τα ωφέλη του στην ψυχή και το σώμα. Πώς επηρεάζουν τα μνημόνια το εθνικό μας λίμπιντο. Παγκόσμιοι πρωταθλητές για τους ξένους. Στον αντίποδα οι ελληνικές έρευνες. Τι λένε οι Αθηναίοι. Και τι συμβαίνει με τις πλαστικές στην Ελλάδα. Φιλαρέσκεια ή ψυχαναγκασμός. Ποιες επεμβάσεις είναι πιο δημοφιλείς. Πώς αντιμετωπίζεται η αιμονή με την εικόνα. Ακόμη, πώς μπορείτε να μεταμορφώσετε το σώμα σας σε ένα μόνον μήνα. Τα ωφέλη του σεξ στην ψυχική και σεξουαλική μας υγεία από τη μία και τι ρόλο έχουν παίξει τα μνημόνια στην ερωτική επιθυμία του Έλληνα είναι το πρώτο μας θέμα. Ζήτημα λεπτό και ως εκ τούτου απαιτείται γονική συνένεση για τα παιδιά. Το θέμα θα συζητήσουμε με την κυρία Φρόσο Φωτεινάκη. Χαίρετε. Συμβουλευτική ψυχολόγο και εξειδικευμένη σε θέματα σεξουαλικής υγείας και σχέσεων. Σας καλωσορίζω. Και με τον κύριο Χρήστο Τσαλίκη, ουρολόγο ανδρολόγο. Σας ευχαριστώ που είστε και οι δύο σήμερα εδώ. Μας κάνετε και καλό ποδαρικό, ελπίζω. Εμείς ευχαριστούμε. Θα σας παρακαλούσα πριν ξεκινήσουμε την συζήτησή μας να δούμε ένα βίντεο, να ξεκινήσουμε από τα δυσάρεστα, δεν ξέρω τελικά πόσο δυσάρεστα είναι και μιλάω για την επίδραση της κρίσης στη σεξουαλική ζωή των Ελλήνων. Η Μαρινίκη Μιχαλοπούλου, η ρεπόρτερ της εκπομπής μας, έχει κάνει ένα βίντεο, έχει καταγράψει συνοπτικά στοιχεία 3 διαφορετικών ερευνών και έχει κάνει και ένα γκάλωπ στο κέντρο της Αθήνας. Να το δούμε αν θέλετε και αρχίζουμε αμέσως μετά την συζήτησή μας. Σε έρευνα του Ινστιτούτου Ψυχικής και Σεξουαλικής Υγείας τους μήνες Μάρτιο και Απρίλιο του 2009 και Μάρτιο και Απρίλιο του 2010 καταγράφεται αξιοσημείωτη αύξηση της συχνότητας των επαφών και της ερωτικής επιθυμίας. Ωστόσο, νεότερη έρευνα που διεξήγαγε η εταιρεία Άλκο για λογαριασμό της Εταιρείας Μελέτης Ανθρώπινης Σεξουαλικότητας και του Ανδρολογικού Ινστιτούτου το Φεβρουάριο του 2012 αποτυπώνει μείωση των σεξουαλικών επαφών κατά 34%, δραματική μείωση των γάμων και παράλληλα αύξηση της απιστίας. Το καλοκαίρι του ίδιου έτους, οι Έλληνες εμφανίζονται πρωταθλητές του σεξ παγκοσμίως με μέσο όρο 154 σεξουαλικές επαφές κατά άτομο το χρόνο, σύμφωνα με διεθνή έρευνα γνωστής εταιρείας προφυλακτικών που διεξήχθη σε 37 χώρες. Οι Αθηναίοι πάντως, τον μήνα που διανύουμε, φαίνεται να έχουν επηρεαστεί σημαντικά από την κρίση. Πιστεύετε ότι η οικονομική κρίση έχει επηρεάσει τη σεξουαλική ζωή των Ελλήνων? Απόλυτα. Με ποιους τρόπους? Λόγω ανέχειας, λόγω δυσκολίας να βγουν έξω, λίγο να συμπεριφερθούν κοινωνικά, πάρα πολύ. Κατάθλιψη, παιδί μου, έχει πάθει ο κόσμος. Κατάθλιψη. Πώς να έχει όρεξη για τίποτα άλλο? Μάλιστα. Λόγω άγχους δηλαδή όλα αυτά? Άγχους, ακριβώς. Αφού υπάρχουν προβλήματα, δυσκολίες. Του να πληρώσει, του να ανταποκριθεί στα έξοδά του, του να είναι κοινωνικός. Θα έχει όρεξη για... Θα έχει, αλλά δεν θα έχει όπως είχε, απλά. Σε άγχος, γκρίνια, πίεση, είναι λογικό. Όταν δεν παίρνεις λεφτά δεν μπορείς να είσαι καλά με τον σύντροφό σου. Άρα θα υπάρχουν κάποια προβλήματα στη σχέση, λογικό είναι. Όταν χρωστάς σε τράπεζα, σε οτιδήποτε, δεν μπορείς. Ο Έλληνας ξέρεις, δεν είναι του σπιτιού, δεν είναι για μέσα. Δεν τον κρατάει το σπίτι. Αν δεν έχεις λεφτά να πας με την κομμενίτσα σου έτσι ένα ταξιδάκι, μια εκδρομούλα. Όλη μέρα σπίτι και Facebook δεν λέει. Εντάξει, όσο να είναι σίγουρα, γιατί άμα δεν έχεις όρεξη και δεν είσαι καλά μέσα σου, πώς θα πλαγιάσεις και στο κρεβάτι να κάνεις έρωτα με τον σύντροφό σου? Ουσιαστικά όλο αυτό έχει μεγάλο αντίκτυπο στην ψυχολογία μας όλων. Οπότε η πρώτη μας επιλογή, η πρώτη μας προτεραιότητα δεν είναι πλέον ένας σύντροφος, είναι μια δουλειά. Σε καμία περίπτωση.
Αλήθεια, Εννοείται. οι περισσότεροι λένε το αντίθετο. Οι περισσότεροι δεν ξέρουν. Γιατί οι περισσότεροι το ρίχνουν στην ψυχολογία, την οικονομική κρίση τους έχει ρίξει. Φτώχεια θέλει καλοπέραση, έτσι να σου πεις. Κυρία Φωτεινάκη, τι συμβαίνει τελικά? Βλέπουμε ότι στις έρευνες καταγράφονται αντιφατικά στοιχεία. Πράγματι, ναι. Βλέπουμε αντιφατικά στοιχεία. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι ενδεχομένως, ή μάλλον πράγματι, αναφέρονται σε διαφορετικά χρονικά σημεία. Τι θέλω να πω με αυτό? Στην αρχή της οικονομικής κρίσης, πράγματι είχαμε δει μια βελτίωση στην ερωτική ζωή των Ελλήνων. Τόσο ποσοτικά, είχε δηλαδή αυξηθεί η ερωτική επιθυμία, θέλανε να κάνουν πιο συχνά έρωτα και κάνανε πιο συχνά έρωτα οι άνδρες και οι γυναίκες. Και ποιοτικά. Βλέπαμε δηλαδή ότι τα ζευγάρια αντιμετωπίζανε έγκαιρα τα προβλήματα σεξουαλικής δυσλειτουργίας που μπορεί να βρίσκανε αντιμέτωπα, έτσι, να βρίσκανε μπροστά τους στο κρεβάτι τους. Βλέπουμε όμως ότι όσο βάθαινε η κρίση και όσο το άγχος, η ανασφάλεια και ο φόβος βάθαιναν στον ψυχισμό ανδρών και γυναικών, αυτή η εικόνα έχει αλλάξει πάρα πολύ. Στο σήμερα δηλαδή δεν είναι πια προτεραιότητα του ζευγαριού το σεξουαλικό του πρόβλημα. Δυστυχώς. Αναφέρεστε στην δεύτερη έρευνα. Ακριβώς. Πάω να εξηγήσουμε την αντίφαση. Στην αρχή λοιπόν ήταν προτεραιότητα, γι' αυτό και βλέπουμε. Ακριβώς, γι' αυτό και βλέπουμε ότι υπήρχε αύξηση ποσοτικά, αλλά και μια καλή ποιοτικά ερωτική ζωή. Ενώ αργότερα, στο σήμερα ερχόμενοι, βλέπουμε ότι πλέον δεν υπάρχει αυτή η καλή εικόνα στην ερωτική ζωή των Ελλήνων. Πραγματικά δηλαδή και ποσοτικά έχει πέσει η ερωτική επιθυμία και ποιοτικά τα σεξουαλικά προβλήματα έχουν αυξηθεί και δεν αντιμετωπίζονται το ίδιο έγκαιρα. Ωστόσο, η τρίτη έρευνα έρχεται και μας λέει, που έγινε πέρσι, ότι οι Έλληνες είμαστε πρωταθλητές στο σεξ. Ναι, έχουμε και αυτή την έρευνα, πραγματικά την είδαμε, την ακούσαμε. Βλέπουμε όμως μια συγκριτική μελέτη εκεί μεταξύ ημών, έτσι, των Ελλήνων και άλλων χωρών. Ναι, βλέπουμε λοιπόν αυτά τα αντιφατικά συμπεράσματα, όμως εγώ την κλινική μου εμπειρία θα σας πω και βάσει των μελετών βέβαια, ότι έχουμε θέμα σημαντικό πλέον στην ερωτική ζωή των ζευγαριών. Η οικονομική κρίση είναι κρίση και για τη σεξουαλική ζωή των Ελλήνων. Κύριε Τσαλίκη. Η κατάθλιψη, πάρα πολλές μελέτες έχουν δείξει ότι είναι ένας ανεξάρτητος προγνωστικός παράγοντας, ο οποίος προδιαθέτει για εμφάνιση αισθητικής δυσλειτουργίας και δυστυχώς πολλοί άνδρες χάνουν τη δουλειά τους, αντιμετωπίζουν πολύ σημαντικά καθημερινά προβλήματα, αυξάνονται τα ποσοστά ψυχικών νοσημάτων, έχουν αυξηθεί τα ποσοστά κατάθλιψης στην Ελλάδα και κατά συνέπεια έχετε κάποια ποσοστά από την εμπειρία σας? Να μας πείτε για τους άνδρες που έρχονται σε εσάς με τέτοιου είδους προβλήματα. Κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι εύκολο να ομαδοποιήσουμε και να βρούμε συγκεκριμένα ποσοστά. Σε γενικές γραμμές όμως, οι 2 με 3 στους 10 άντρες ζουν με το πρόβλημα. 3 στους 10 ή 2? 2 έως 3 άνδρες στους 10 ζουν πραγματικά και βιώνουν το πρόβλημα της αισθητικής δυσλειτουργίας. Από εκεί και πέρα, τα σεξουαλικά προβλήματα κατατάσσονται και ανάλογα με την ηλικία, δηλαδή στους νεότερους άνδρες βλέπουμε ότι υπάρχει κάποιο βαθμό αισθητική δυσλειτουργία, υπάρχει όμως πολύ σημαντικό ποσοστό και ανδρών με πρόωρη εξπερμάτιση σε αυτές τις ηλικίες. Θα τα δούμε αμέσως μετά αυτά, γιατί θέλω να ρωτήσω την κυρία Φωτεινάκη σε αυτό το σημείο. Έχω την αίσθηση, κυρία Φωτεινάκη, ότι υπάρχει ένα παράδοξο σε όλη αυτή την ιστορία. Και τι θέλω να πω με αυτό? Εν καιρό πολέμου, ο κόσμος αυξάνεται και πληθύνεται. Και παιδιά πολλά κάνανε, πολύτεκνες οικογένειες και γάμοι γινόντουσαν, οι οποίοι τώρα κλιμακωτά μειώνονται. Δεν ξέρω αν είναι σωστός όρος κλιμακωτά. Και τότε βεβαίως δεν είχαν το άγχος του χαρατσιού. Είχαν το άγχος του αν θα επιβιώσουν την επόμενη στιγμή, αν θα τους σκοτώσει κάποιος την επόμενη στιγμή. Και βεβαίως το πρόβλημα της σύτησης, που και σήμερα οφείλουμε να πούμε ότι κάποιος κόσμος αντιμετωπίζει πρόβλημα σύτησης. Βεβαίως. Αλλά είχαν το σημαντικότερο άγχος που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος, που είναι το άγχος του θανάτου. Και όμως βλέπουμε ότι κάνανε σεξ και πολύ μάλιστα. Τουλάχιστον αν δούμε το πόσα παιδιά είχε κάθε οικογένεια. Βεβαίως. Πώς το εξηγείτε αυτό? Θα σας πω τη δική μου ερμηνεία πάνω σε αυτό. Καταρχήν, να ξεκαθαρίσουμε ότι μιλάμε για ένα εντελώς διαφορετικό κοινωνικό πλαίσιο, μια άλλη χρονική συγκυρία. Συμφωνώ βέβαια ότι βλέπουμε μια άλλη στάση και απάντηση στους κινδύνους της ζωής τότε και τώρα. Τότε η απειλή ήταν ο θάνατος. Τώρα η απειλή είναι η φτώχεια. Αυτό το φόβο έχει ο Έλληνας σήμερα, ότι θα πτωχεύσει, ότι θα δυσκολευτεί να βγάλει τα προς το ζήν. Τότε λοιπόν απέναντι στο θάνατο, ο άνδρας και η γυναίκα απαντούσαν πώς? Ενώνονταν σωματικά και ψυχικά. Κάναν έρωτα και απαντούσαν και με την ίδια τη ζωή. Κάναν παιδιά. Σήμερα, μπροστά στην απειλή της φτώχειας, βλέπουμε τον εγωκεντρισμό σαν απάντηση συναισθηματική. Ο καθένας κοιτάει περισσότερο τον εαυτό του. Τα ζευγάρια δεν έρχονται τόσο κοντά. Ίσα-ίσα υπάρχει τεράστιος θυμός μέσα στα ζευγάρια. Δεν κλείνουν την πόρτα απέναντι σε έναν
έναν εξωτερικό κίνδυνο, όπως τον πόλεμο, αλλά ο κίνδυνος είναι πια και μέσα στο σπίτι. Γιατί η γυναίκα λέει στον άνδρα, γιατί δεν μπορείς να στηρίξεις το σπίτι, γιατί χάνεις τη δουλειά σου, και ο άνδρας λέει στη γυναίκα, γιατί χάνεις το ρόλο σου, γιατί γίνεσαι τόσο επιθετική, γιατί παίρνεις από μένα, με ευνοχίζεις και παίρνεις από μένα αυτό που έχω μάθει να είμαι και θέλω να είμαι. Οπότε βλέπουμε όλο αυτό το θυμό που τελικά απομακρύνει τα ζευγάρια, χάνεται η ερωτική επιθυμία, χάνεται το σεξ, αυξάνεται η απιστία. Άρα η κρίση δεν μας φέρνει πιο κοντά, όχι, κατά τη γνώμη σας? Ίσα-ίσα μας έχει απομακρύνει και συναισθηματικά και σεξουαλικά, βέβαια. Πέραν του θυμού, ποιες είναι οι παράμετροι εκείνοι που ρίχνουν τη λίμπιντο στα τάρταρα, αν μπορούσαμε να πούμε? Να δούμε τους ψυχικούς παράγοντες ουσιαστικά. Είπε και ο κύριος Τσαρλίκης πολύ σωστά, η κατάθλιψη. Να δούμε λοιπόν καταρχήν τις ψυχικές ασθένειες. Η κατάθλιψη αυτή τη στιγμή, και με μια τελευταία μελέτη στο ελληνικό πλαίσιο, βλέπουμε ότι έχουν διπλασιαστεί τα ποσοστά κατάθλιψης και στις γυναίκες, που βέβαια τις αγαπάει η κατάθλιψη, τις προτιμά, και στους άνδρες. Και ο Έλληνας άνδρας πιο πολύ η κατάθλιψη. Είναι. Αγαπά τις γυναίκες η κατάθλιψη, αλλά βλέπουμε ότι και στους άνδρες ανεβαίνουν τα ποσοστά αγδαία πια. Οι αγχώδεις διαταραχές, άγχος, φόβος, ανασφάλεια, αγωνία, όλα αυτά είναι δηλητήρια, είναι δηλητήριο στο κρεβάτι μας. Ακόμα ο θυμός, όπως είπαμε, και η επιθετικότητα, πάρα πολύ σημαντικό. Τα προβλήματα στις σχέσεις, τα προβλήματα επικοινωνίας, ο φόβος της ανεργίας, ο φόβος της απόλυσης, όλα αυτά συνθέτουν ένα σκηνικό που δεν βοηθά την ερωτική ζωή και η χαμηλή αυτοεκτίμηση. Αυτά λοιπόν είναι τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζετε εσείς στο γραφείο σας όταν έρχεται κόσμος, άνδρες και γυναίκες. Πέραν της κρίσης, αυτό που θέλω να ρωτήσω, υπάρχουν η εναλλαγή αυτή των ρόλων. Η γυναίκα πλέον έχει διεκδικήσει τον οργασμό, την ψήφο, επαγγελματικά λειτουργεί ισότιμα με τον άντρα. Αυτό όλο, τι ρόλο έχει παίξει? Η γυναίκα λοιπόν με τους πολλαπλούς της πλέον ρόλους, τους οποίους τους έχει πάρει πάνω της, προσπαθεί να τους διεκπεραιώνει και να είναι εξαιρετική σε όλα. Θέλω να πω όμως κάτι. Σύμφωνα με μια τελευταία ευρωπαϊκή έρευνα, που έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον για μένα, τι δείχνει? Δείχνει ότι στην ενδοοικογενειακή βία, αυτή τη στιγμή ο Έλληνας άνδρας δέχεται την περισσότερη ενδοοικογενειακή βία σε λεκτικό και ψυχολογικό επίπεδο ανάμεσα σε όλους τους άνδρες της υπόλοιπης Ευρώπης. Ο Έλληνας άνδρας λοιπόν δέχεται βία μέσα στο σπίτι, χάνει το δικό του ρόλο, τον χάνει και εκτός σπιτιού και εντός σπιτιού. Είναι εντυπωσιακό αυτό που λέτε. Είναι και είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί πραγματικά. Και ο λόγος? Ο λόγος είναι φυσικά ακριβώς εξωτερικοί παράγοντες που δεν βοηθούν να κρατήσει το ρόλο του, αλλά και η γυναίκα σύντροφος που βλέπουμε ότι είναι πιο επιθετική από ποτέ. Και αυτό βγήκε και σε μια μελέτη λίγες μέρες πριν από το Αριστοτέλειο. Η γυναίκα βγαίνει πολύ επιθετική απέναντι στον άνδρα πια. Τον ευνοχίζει και τον φοβίζει. Λόγω της κρίσης ή γενικότερα λόγω της εναλλαγής αυτής των ρόλων? Λόγω της κρίσης που έχει φέρει αυτή την αλλαγή, την επιτακτική ανάγκη αλλαγής ρόλων. Η γυναίκα έπρεπε και εκείνη να εργαστεί πια πολύ δυναμικά, να πάρει και άλλους ρόλους πάνω της. Οπότε θα έλεγα ότι είναι μια αλυσίδα πραγμάτων. Η οικονομική κρίση που έφερε αλλαγή των ρόλων, που έφερε κρίση στις σχέσεις και κρίση στο κρεβάτι. Και πώς αντιμετωπίζετε κάτι τέτοιο? Καταρχήν, πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι το σεξ είναι υγεία, σωματική και ψυχική υγεία, και χρειάζεται στη ζωή μας. Βλέπω ότι πολλά ζευγάρια πλέον, και το βλέπω και στο γραφείο, δεν το έχουν ως προτεραιότητα το σεξ. Άρα, καταρχήν, να πούμε ότι το χρειαζόμαστε. Και αφού το αντιληφθούμε αυτό, να κοιτάξουμε τον σύντροφό μας και να πούμε: είμαστε καλά ερωτικά? Μήπως υπάρχει κάποιο θέμα το οποίο το αγνοούμε? Και εφόσον βέβαια να γνωρίσουμε ότι υπάρχει ένα θέμα, στον άνδρα μπορεί να είναι η συνδική δυσλειτουργία, η πρόωρη εξπερμάτιση, η καθυστερημένη εξπερμάτιση, ή στη γυναίκα ένα πρόβλημα οργασμού, μια τεταραχή πόνου, τότε κατευθείαν να απευθυνθούμε στον αρμόδιο ειδικό με συμμαχική διάθεση. Ποτέ δεν στεκόμαστε απέναντι, πάντα δίπλα. Ο οποίος, εάν υπάρχει ψυχικό υπόβαθρο, είναι φυσικά ο ψυχολόγος ειδικευμένος στη σεξουαλική υγεία. Και αν υπάρχει μια οργανικότητα από πίσω, ένα οργανικό υπόβαθρο, είναι ο αρμόδιος ανδρολόγος ουρολόγος. Να δούμε τώρα λίγο τα ωφέλη του σεξ στην ψυχή και στο σώμα, κύριε Τσαλίκη. Βγήκε μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα πριν από μερικές μέρες, μια μελέτη του Κέντρου Σεξουαλικής και Αναπαραγωγικής Υγείας, που λέει ότι το σεξ αυτό καθ' αυτό είναι φάρμακο όχι για μία, ούτε για δύο, αλλά για 15 ασθένειες. Πραγματικά το σεξ βοηθάει πάρα πολύ οργανικά σε όλα τα μέρη του σώματος. Σίγουρα το πρώτο που βοηθάει είναι το πέος, το οποίο κατά τη διάρκεια της στήσης δέχεται οξυγονωμένο αίμα και έτσι τρέφεται το πέος μέχρι τα βαθιά μας γεράματα, όσον αφορά τους άντρες. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά το ουροποιητικό σύστημα, έχει βρεθεί ότι το σεξ βοηθάει πάρα πολύ και στις παθήσεις του προστάτη, διότι υπάρχει κοινός παθοφυσιολογικός μηχανισμός μεταξύ του ουροποιητικού και του γεννητικού συστήματος, και όταν δουλεύει καλά το ένα, όταν δουλεύει το γεννητικό, δουλεύει καλά και το ουροποιητικό.
Έχει βρεθεί λοιπόν από όλες τις μελέτες ότι βοηθάει στις φλεγμονές όσον αφορά τον προστάτη και από ό,τι φαίνεται ίσως να βοηθάει και να μειώνει και την πιθανότητα του καρκίνου, της εμφάνισης καρκίνου στους άνδρες. Και κάπου διάβαζα και για τον καρκίνο του μαστού. Υπάρχουν και κάποιες τέτοιες μελέτες οι οποίες αναφέρονται και στον καρκίνο του μαστού. Βέβαια, αυτό που περιμένουμε είναι αυτές οι μελέτες να επιβεβαιωθούν και από άλλες επιπλέον μελέτες, ώστε να υπάρξει μια ομοφωνία και ένα κονσένσους ουσιαστικά. Όσον αφορά την καρδιά, από εκεί πέρα στην καρδιά είναι πολύ μεγάλο το πλεονέκτημα, διότι ας μην ξεχνάμε ότι το τεστ είναι κόπωση, το σεξ είναι κόπωση. Κατά συνέπεια, όταν ο άντρας κατά τη διάρκεια του σεξ καταναλώνει κάποιες θερμίδες και κάποιο χρόνο στην κόπωση, αυτό βοηθάει και μειώνει την πιθανότητα ανάπτυξης καρδιακού νοσήματος και αυτό το ποσοστό μπορεί να φτάσει μέχρι και το 45%. Ναι, είναι εντυπωσιακό. Είναι μια άσκηση ουσιαστικά το σεξ και γι' αυτό και εμείς οι ανδρολόγοι ζητούμε από τους άνδρες, αν υπάρχουν κάποια προβλήματα υγείας, να κάνουμε ένα τεστ κοπόσεως σε έναν καρδιολόγο και εφόσον βγάζουν το τεστ κοπόσεως να μην διστάζουν να έχουν συχνά σεξουαλικές επαφές, διότι προφυλάσσουν έτσι την καρδιά τους. Υπάρχουν όμως και άλλα καλά του σεξ στην βεβαίως και υγεία αφορούν μας. Και τον χρόνιο πόνο, όπου έχει βρεθεί ότι Παυσίπονο, το σεξ βοηθάει, μάλιστα σαν παυσίπονο, αλλά έχει βρεθεί ότι βοηθούνται ακόμα και οι γυναίκες. Και εκεί τι γίνεται με τις γυναίκες που επικαλούνται πονοκέφαλο σε κάποιες Σαφέστατα έχει βρεθεί ότι ότι και στις γυναίκες βοηθάει πάρα πολύ, διότι αυξάνεται κατά τη διάρκεια του σεξ η αιματική ροή στην περιοχή του κόλπου. Άρα δεν πρέπει να αποτελεί πλέον ο πονοκέφαλος δικαιολογία άρνησης. Όχι, δεν θα πρέπει να αποτελεί θα το σημειώσουμε καμία αυτό δικαιολογία. για τις κυρίες που συχνά έχουν πονοκέφαλο. Έτσι είναι. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω ποια είναι τα σημαντικότερα προβλήματα που έχουν οι άντρες ασθενείς που έρχονται σε εσάς και να μου πείτε και τις ηλικιακές ομάδες. Ναι. Τα σημαντικότερα προβλήματα όσον αφορά σεξουαλικού περιεχομένου που θα δει κάποιος ανδρολόγος έναν άντρα είναι η αισθητική δυσλειτουργία και η πρόωρη εξπερμάτιση. Τώρα στις ηλικίες μέχρι 30-35 ετών η πρόωρη εξπερμάτιση είναι η πιο συχνή αιτία που ένας άνδρας μπορεί να επισκεφθεί έναν ανδρολόγο. Στις μεγαλύτερες ηλικίες προστίθεται τα καρδιακά νοσήματα που επηρεάζουν τα αγγεία και συνήθως οι άντρες των μεγαλύτερων ηλικιών θα προσέλθουν αιτιόμενοι αισθητική δυσλειτουργία, η οποία συνήθως είναι αγγειακής αιτιολογίας. Βέβαια και ένας υπογοναδισμός, μια χαμηλή τεστοστερόνη επίσης μπορεί να προκαλέσει αισθητική δυσλειτουργία, μπορεί να προκαλέσει λίμπιτο, αλλά ουσιαστικά αυτά είναι τα δύο σημαντικότερα προβλήματα σεξουαλικού περιεχομένου. Αυτές οι νεότερες ηλικίες τις παρατηρείτε τώρα τα τελευταία χρόνια λόγω της κρίσης? Υπάρχει σίγουρα και λόγω της κρίσης. Υπάρχει μια διαφορά, δηλαδή μια αλλαγή σε αυτό? Ναι, είναι μια διαφορά όσον αφορά προς το χειρότερο, γιατί καταρχήν πολλές φορές η πρόωρη εξπερμάτιση συνοδεύεται και από κάποιο βαθμό αισθητική δυσλειτουργία και εκεί έρχεται και παρεμβαίνει ο παράγοντας κρίση οικονομική. Είναι φορές που υπάρχει από μόνη της η πρόωρη εξπερμάτιση, αλλά πολλές φορές συνδυάζεται και με κάποιο βαθμό αισθητικής δυσλειτουργίας. Και βέβαια αυτό είναι αποτέλεσμα ψυχογενούς αιτιολογίας κυρίως και έχει να κάνει με τον μεταβολισμό της σερωτονίνης, μιας ορμόνης του εγκεφάλου μας, και εκεί ουσιαστικά στοχεύουν και τα φάρμακα που δίνουμε για την πρόωρη εξπερμάτιση. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Φαρμακευτικά τι γίνεται? Υπάρχει κάτι καινούριο, έτσι, εντυπωσιακό εννοώ με την ιατρική έννοια, ή φάρμακο ή χειρουργικά, αν χρειάζονται κάποιες περιπτώσεις να αντιμετωπιστούν χειρουργικά? Ναι. Όσον αφορά την αισθητική δυσλειτουργία, η θεραπεία συνίσταται στην χορήγηση των PDE5 inhibitors. Είναι γνωστά φάρμακα, υπάρχουν και στην Ελλάδα εδώ και μία περίπου 15 ετία και αποτελούν τη θεραπεία της πρώτης γραμμής. Στη θεραπεία της πρώτης γραμμής, την από του στόματος δηλαδή θεραπεία, προστίθονται και οι συσκευές κενού, τα λεγόμενα vacuum device, και αν κάποιος άνδρας δεν μπορεί να έχει αποτέλεσμα με αυτά, μετά πρέπει να προχωρήσουμε στη δεύτερη γραμμή θεραπεία που είναι οι ενέσεις ουσιαστικά. Υπάρχουν φυτικά φάρμακα για την αντιμετώπιση τέτοιων προβλημάτων? Υπάρχουν βεβαίως φυτικά φάρμακα, τα οποία κάποια από αυτά λειτουργούν.
Ναι, κάποια από αυτά είναι αρκετά αποτελεσματικά, διότι αυξάνουν την αγκίωση, αλλά δεν έχουν τόσο πολύ τη δυνατότητα... Έχει τύχει σε συζητήσεις έτσι που ακούω και ο κόσμος αμφιβάλλει, αναρωτιούνται, όχι άνθρωποι που το έχουν χρησιμοποιήσει, αν μπορεί να λειτουργήσει υπό την έννοια αν μπορεί να υπάρξει αιμάτωση του πέους εφόσον δεν υπάρχει χημικό συστατικό. Καταρχήν υπάρχουν κάποια χημικά συστατικά και στα φυτικά φάρμακα, αυτά που έχουν σχέση με το μονοξίδιο του αζότου που είναι ο βασικός νευρομεταβιβαστής της στήσης. Αυτά δεν είναι τόσο πολύ αποτελεσματικά. Μάλιστα, κάτι μας λέγατε για ενέσεις. Υπάρχουν οι ενέσεις που είναι η δεύτερης γραμμής θεραπεία. Πριν το χειρουργείο. Πριν το χειρουργείο και τα τελευταία χρόνια έχει προσθεθεί στη φαρέτρα μας και έχουν προσθεθεί τα ακρουστικά κύματα. Είναι μια καινούργια θεραπεία η οποία έχει εμφανιστεί και στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Σε τι αφορά? Στην αντιμετώπιση της αισθητικής δυσλειτουργίας. Χειρουργικά μιλάτε? Δεν είναι χειρουργικό, είναι μια ειδική συσκευή. Μικροεπέμβαση? Ούτε μικροεπέμβαση, είναι μια ειδική συσκευή η οποία έχει σαν αποτέλεσμα να αυξάνεται η αγκίωση στο πέος, ενώ τα φάρμακα από το στόμα δεν προκαλούν στήση, βοηθούν τη στήση. Αυτό θέλει κάποιες συνεδρίες? Θέλει κάποιες συνεδρίες, μάλιστα. Γίνεται σε κάποιες συνεδρίες και έχει δείξει ότι έχει αποτέλεσμα και πολύ καλά αποτελέσματα μάλιστα όσον αφορά την αισθητική δυσλειτουργία. Όσον αφορά από εκεί πέρα την πρόωρη εξπερμάτιση, η πρώτης γραμμής θεραπεία που εφαρμόζουμε είναι τα τοπικά αναισθητικά, κάποιες κρέμες δηλαδή που συστήνουν στους ασθενείς να την εφαρμόζουν στο πέος τους γύρω στα 20 λεπτά πριν την πράξη. Υπάρχουν οι αναστολές σε πρόσληψη σερωτονίνης, όπως σας είπα, οι οποίοι έχουν καλά αποτελέσματα και έχουν κυκλοφορήσει και καινούργια φάρμακα και περιμένουμε και στην Ελλάδα φάρμακο το οποίο έχει αποκλειστικά ένδειξη την πρόωρη εξπερμάτιση, οπότε θα βοηθήσει σημαντικά. Μάλιστα. Νομίζω ότι πρέπει να κρατήσουμε τα ωφέλη του σεξ στην υγεία μας, την ψυχική και την σωματική. Να σας ευχαριστήσω πολύ και τους δύο που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Συνέχεια.